Κωνσταντόπουλος Γιώργος. Κεραμάς Κωνσταντίνος. Καραπατσιάς Βασίλης. Νέλιος Γιάννης. Ελληνικός Αλέξανδρος. Και σας παρουσιάζουμε το Project Masters. Όλοι έχουμε παρατηρήσει τη σημαντική αύξηση σε κρούσματα καρκίνου του δέρματος, αλλά και παθήσεις που επηρεάζονται από τον τρόπο ζωής, τη διατροφή μας και ίσως σε κάτι που υποτιμούμε αρκετά, την ενυδάτωσή μας. Η συσκευή που βλέπετε μπροστά σας αποσκοπεί κυρίως στην πρόληψη από αυτά τα δύο. Απαρτίζεται από 5 αισθητήρες. Έναν αισθητήρα αγωγημότητας δέρματος GSR, έναν αισθητήρα UVA-UVB ακτινοβολίας, έναν αισθητήρα μέτρησης παλμών καρδιάς και 2 αισθητήρες για μέτρηση θερμοκρασίας δέρματος και περιβάλλοντος. Εκτός αυτών, χρησιμοποιούμε ένα Arduino Pro Mini 3,3V, ένα Bluetooth και ένα RGB LED. Αρχικά σχεδιάσαμε το κύκλωμα της συσκευής και τη συνδέσαμε σε breadboard, όπου πειραματικά ελέγξαμε τη λειτουργικότητά της. Ακολούθησε η κόλληση και η σύνδεση των καλωδίων, ενώ έπειτα τοποθετήσαμε το κύκλωμα σε βάση δικής μας κατασκευής. Όλος ο κώδικας έχει γραφτεί εξ ολοκλήρου από την ομάδα Martins, λαμβάνοντας υπόψη την επίλυση θεμάτων μνήμης του Arduino, κατανάλωση ισχύως, αλλά και ακρίβεια των μετρήσεων. Το LED έχει προγραμματιστεί για τη μέτρηση των παλμών της καρδιάς και ξεκινά να αναβοσβήνει ενημερώνοντας τον χρήστη να βάλει το δάχτυλό του στον αισθητήρα. Η μέτρηση ξεκινά όταν το LED μείνει σταθερό μπλε και τερματίζει όταν αυτό σβήσει. Παράλληλα, γίνονται οι μετρήσεις της θερμοκρασίας του περιβάλλοντος και του χεριού, των χτύπων της καρδιάς ανά λεπτό, αλλά και της αγωγημότητας του δέρματος, οι οποίες αποστέλλονται στο Bluetooth. Υλοποιήσαμε μια εφαρμογή Android, η οποία δέχεται δεδομένα από το Arduino μέσω Bluetooth. Ο χρήστης εισάγει στα settings την ηλικία του, το βάρος του, το ύψος του και τον τύπο του δρώματός του ανάλογα με το χρόνο. Επίσης, προσθέσαμε ένα κουμπί on-off ανάλογα με το αν ο χρήστης έχει βάλει αντιλεκό ή όχι. Όλα τα δεδομένα της εφαρμογής ανανεώνονται με ένα κουμπί refresh. Στην οθόνη παρουσιάζονται 6 ενδείξεις. Πάνω βλέπουμε μια UV index bar, η οποία γεμίζει προς τα δεξιά με εναλλαγή χρώματος και αφορά το δίκτυο UV που κυμαίνεται από 0 έως 1. Με τον ίδιο τρόπο έχουμε από κάτω μια skin danger bar από 0 έως 100%, η οποία υπολογίζει από ένα δικό μας αλγόριθμο πόση ακτινοβολία έχει απορροφήσει στο δέρμα με ανάλογη ένδειξη επικινδυνότητας. Τέλος, παρουσιάζονται οι υπόλοιπες μετρήσεις των αισθητήρων, το ποσοστό αφυδάτωσης καθώς και μηνύματα για την προστασία του χρήστη. Αυτό ήταν το Project Masters. Έχουμε πολλές ιδέες για αυτό. Ελπίζουμε να σας δούμε στα Χανιά.